Β. Β. Γεια σου, Καναδά. Γεια σου. Καναδά. Κατερίνα και Κάρμεν. Πα. Μη. Μη. Λα. Λο. Ζη. Πα. Σκο. Αμ. Ακ. Αν. Δράμα. Στο βίντεο. Θα ήθελα πάπρικα. Ήθελα, ήθελα, πάπρικα, σούπα, λεμόνι, λεμόνι, θρόν, χόλ, ήθελα, θα ήθελα πάπρικα. Πάπρικα. Λα. Πα. Ρο. Λο. Γα. Το σινεμά στο μουσείο. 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 Σινεμά. Στο μουσείο. Μαρί. Το. Ρύζι. Η μαμά. Η μαμά. Μαρία και Κάρμεν. Μουσείο. Μαρία και Κάρμεν.